Σκουπίδια και πλαστικά στη θάλασσα. Ένα θέαμα καθημερινό που σχεδόν περνάει απαρατήρητο. Η διασπορά των πλαστικών στο περιβάλλον είναι αποτέλεσμα αφενός της ευρείας χρήσης τους, από προϊόντα μίας χρήσεως και συσκευασίες τροφίμων μέχρι αυτοκίνητα, και αφετέρου της πλημελούς διαχείρισής τους. Ένας μέσος άνθρωπος παράγει 500 κιλά σκουπιδιών το χρόνο. Το 13%, δηλαδή 65 κιλά το χρόνο, αντιστοιχούν σε πλαστικά. Από αυτά, ένα μέρος θα διαφύγει στο περιβάλλον. Στην Ελλάδα εκτιμάται ότι 8 έως 24.000 τόνοι πλαστικών το χρόνο θα καταλήξουν στις θάλασσές μας. Βρίσκονται παντού και είναι αλήθεια ότι ζούμε στην εποχή των πλαστικών ή αλλιώς στο πλαστικό κενό. Πώς αντιδρά όμως η φύση απέναντι σε αυτό το θαυμαστό υλικό? Για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα, πρέπει πρώτα να το γνωρίσουμε. Οι επιστήμονες στο Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών μελετούν τα πλαστικά στο θαλάσσιο περιβάλλον του Βορείου Ιωνίου Πελάγους και συμμετέχουν στο πρόγραμμα εδαφικής συνεργασίας για την Αδριατική. Μαζί με ερευνητικές ομάδες από όλες τις χώρες της Αδριατικής συντονίζουν τις προσπάθειές τους για μια εναρμονισμένη αντιμετώπιση του προβλήματος των θαλασσίων απορριμμάτων. Ο πλούτος του θαλάσσιου βυθού συνδυάζει σήμερα, εκτός από ψάρια, κοράλια, σφουγγάρια, και πλαστικά. Κάθε ψαριά, κοντά ή μακριά από τις ακτές, σε ρηχά ή βαθιά νερά, θα βγάλει και πλαστικά. Τα πλαστικά καταγράφονται σύμφωνα με τη χρήση τους, το βάρος και το μέγεθός τους. Συσκευασίες, μπουκάλια και σακούλες παραμένουν για χρόνια στο βυθό, υποκαθιστώντας σιγά σιγά το φυσικό υπόστρωμα των οικοσυστημάτων. Οι επιπτώσεις αυτής της διαταραχής παραμένουν ακόμα άγνωστες. Τα πλαστικά δεν βιοαποδομούνται, δηλαδή δεν αποτελούν τροφή και δεν είναι χρήσιμα στους οργανισμούς. Κυκλοφορούν στη φύση παρασυρώμενα από τους ανέμους και τα κύματα. Με τη δύναμη του ήλιου και των κυμάτων, τα πλαστικά σπάνε σε όλο και μικρότερα κομμάτια που ονομάζουμε μικροπλαστικά. Μια διαδικασία αργή, οι συνέπειες της οποίας όμως έχουν ήδη αρχίσει να διαφαίνονται. Εκτιμάται ότι στον παγκόσμιο ωκεανό σήμερα επιπλέουν περίπου 5 τρισεκατομμύρια κομμάτια πλαστικών που ζυγίζουν περίπου 250.000 τόνους. Πάνω στο καράβι, οι δειγματοληψίες συνεχίζονται για την καταγραφή των μικροπλαστικών στην επιφάνεια της θάλασσας με το δίχτυ Μάντα. Κομμάτια μικρότερα από 5 χιλιοστά από κάθε λογής πλαστικά αντικείμενα είναι σε αποσυνθετικά υφάσματα, πλαστικά μικροσφαιρίδια που χρησιμοποιούνται στα καλλυντικά, ακόμα και αυτή η πρώτη ύλη των πλαστικών συνυπάρχουν με τους θαλάσσιους οργανισμούς. Αυγά και λάβρες ψαριών, φυτοπλανκτών και ζωοπλανκτών, αυτή η σούπα αποτελεί την τροφή των ψαριών. Όσο αυξάνονται τα μικροπλαστικά στη σούπα, τόσο αυξάνεται και η πιθανότητα κατάποσής τους από τα ψάρια. Οι πληθυσμοί των ψαριών καταγράφονται και συλλέγονται δείγματα που θα μελετηθούν στο εργαστήριο. Εκεί η χημική ανάλυση του στομαχικού περιεχομένου θα μας δείξει την παρουσία ή όχι μικροπλαστικών. Οι χημικές ουσίες που αποτελούν τα πλαστικά δεν είναι αθώες. Επιπλέον, όσο περιφέρονται τα μικροπλαστικά μέσα στη θάλασσα, προσδροφούν στην επιφάνειά τους οργανικούς ρήπους από το νερό, με αποτέλεσμα η πιθανότητα τοξικής δράσης στους οργανισμούς να μεγενθύνεται. Αντίθετα με τους μεγάλους οργανισμούς που κινδυνεύουν να καταπιούν τα μικροπλαστικά, οι μικροοργανισμοί του φυτοπλανκτού και ζωοπλανκτού έχουν την τάση να προσκολώνται πάνω σε αυτά, με αποτέλεσμα να ευνοείται η μετανάστευσή τους από θάλασσα σε θάλασσα, γεγονός που οδηγεί σε διαταραχή των οικοσυστημάτων. Οι έρευνες συνεχίζονται και οι επιστήμονες διεθνώς κρούν τον κόδωνα του κινδύνου για ένα πρόβλημα παγκόσμιο και πολυδιάστατο, το οποίο σύν το χρόνο θα διονγκώνεται αν δεν ληφθούν οι κατάλληλες αποφάσεις.